είμαι η Αθηνά Κοκόνη, είμαι από το 4ο Γενικό Λύκειο Ηρακλείου. Γεια σας, είμαι η Αγγελική Μανολοπούλου και είμαι από το 6ο Πειραματικό Γυμνάσιο Αλεξανδρούπολης. Εμένα προσωπικά μου έρχεται η λέξη αλλαγή, γιατί η εφηβεία είναι η αλλαγή του σώματος του ανθρώπου, άμα το πάρουμε και βιολογικά, από ένα παιδί σε έναν ενήλικα. Θα έλεγα ίσως ανεξαρτησία, ανεξαρτητοποίηση είναι η εποχή που αρχίζεις να σκέφτεσαι ο ίδιος για τον εαυτό σου και να ανακαλύπτεις στα αλήθεια τον κόσμο, τον εαυτό σου, τους άλλους, τις επιθυμίες σου για το μέλλον, να ξαναβλέπεις το παρελθόν με δικό σου έλεγχο. Προβλήματά μας και ό,τι αντιμετωπίζουμε είναι κάτι που έχει αρκετή σημασία. Θέλω να προσθέσω ότι οι γονείς θα πρέπει να σκέφτονται ότι και αυτοί ήταν έφηβοι και να θυμηθούν ότι και εκείνοι όταν ήταν οι ίδιοι στην εφηβεία είχαν τα ίδια προβλήματα περίπου. Άρα τις ίδιες σκέψεις και να προσπαθούν να ξαναμπούν στο κλίμα της εφηβείας για να μας καταλάβουν. Νομίζω έναν άνθρωπο να τους ακούει και να τους λέει ότι είναι δίπλα τους. Γιατί οι περισσότεροι ενήλικες προσπαθούν από αγάπη να βοηθήσουν τους έφηβους, λέγοντάς τους πώς να λύσουν το πρόβλημα και όχι να κάνουν επίκληση στο συναίσθημα. Νομίζω ότι αυτό, η επίκληση στο συναίσθημα, είναι πολύ σημαντικό για τον έφηβο και μετά η λύση του προβλήματος. Είναι πολύ σημαντικό επίσης να ξέρουν ότι υπάρχει πάντα ελπίδα, να μην απελπίζονται. Επειδή οι συνθήκες του κόσμου αυτή τη στιγμή είναι πολύ δύσκολες και μπορείς εύκολα να χάσεις τελείως το ηθικό σου. Αλλά όλοι στο παρελθόν έχουν αντιμετωπίσει τέτοιες κρίσεις. Όλοι έχουν δει τον κόσμο γύρω τους να καταραίει όπως νομίζουν και απλώς πρέπει να ξέρουν ότι υπάρχει ελπίδα, να υπάρχει κάποιος να τους το υπενθυμίζει αυτό. Είναι ανάλογα πόσο ο έφηβος θα το χρησιμοποιήσει. Άμα το χρησιμοποιήσει για να εξαρτηθεί από αυτό, για να φτιάξει τη ζωή του, αυτό φυσικά είναι αρνητικό. Γιατί η ζωή σου είναι έξω με τους ανθρώπους που βλέπεις κανονικά. Αλλά άμα το χρησιμοποιεί σαν ένα φυσιολογικό άνθρωπο για να μπορεί να επικοινωνεί με άλλους ανθρώπους, να μπορεί να ενημερώνεται, να μπορεί να κάνει το οτιδήποτε που μπορεί το social media να του προσφέρει σε κατάσταση υγιές περιβάλλον, τότε νομίζω ότι δεν είναι αρνητικό και μπορεί να τον βοηθήσει. Τα κοινωνικά δεδομένα για τους εφήβους μετά τα social media, μετά το ίντερνετ ίσως γενικότερα, έχουν αλλάξει τόσο πολύ από το πόσο διαφορετικά ήταν η κατάσταση για αυτούς στο παρελθόν, που δεν νομίζω ότι μπορούμε να χαρακτηρίσουμε αυτή την αλλαγή ως αρνητική ή θετική. Είναι μια τόσο μεγάλη αλλαγή που προσφέρει πολλά θετικά. Τους έχει δώσει έναν τρόπο να ανακαλύψουν πάρα πολύ γνώση, να γνωρίσουν πράγματα για τα οποία νιώθουν, με τα οποία συνδέονται, να συνδεθούν με άλλους ανθρώπους σε όλο τον κόσμο. Στην αρχή ήμουν πάρα πολύ αγχωμένη γιατί έχω ένα τεράστιο θέμα να γίνω αποδεκτή. Όπως νομίζω περισσότεροι έφηβοι έχουν το θέμα να είναι αποδεκτοί στο χώρο που είναι. Αλλά μόλις μπήκα, ένιωσα αυτή την αποδοχή πάρα πολύ έντονα και όλα μου ήταν πάρα πολύ καλά. Όλο το κλίμα της κατανόησης, ακόμα και αν ήρθα με άγχος όπως οι περισσότεροι άλλοι, ένιωσα σχεδόν όσο διαφορετικοί και αν ήμασταν, όσο όπως και αν ήταν, ότι ήταν ένας χώρος στον οποίο μπορούσα να ανήκω ελεύθερα, να εκφράζω τη γνώμη μου. Πρέπει να πάει σε αυτή την ομάδα γιατί θα βρει τον εαυτό του, όπως βοήθησε και εμένα να βρω τον εαυτό μου. Με βοήθησε να καταλάβω ότι όλοι μας είμαστε διαφορετικοί, αλλά ξεχωριστοί, γεννημένοι να φτιάξουμε το νέο μέλλον. Άλλαξε για μένα το ότι ήρθα σε επαφή με κόσμο που δεν θα γνώριζα αλλιώς. Και έμαθα να ακούω τις γνώμες και να λαμβάνω υπόψη ανθρώπους που δεν θα περίμενα ότι η γνώμη τους μπορεί να με επηρεάσει. Οι ενήλικες είχαμε τόσο την προσοχή τους και στα αλήθεια λάμβαναν υπόψη τη γνώμη μας και μαζί θα μπορούσαμε να συνεργαστούμε για να αλλάξουμε πολλά πράγματα. Να ψάχνεις για την ελπίδα, γιατί η ελπίδα θα σου έρθει μπροστά σου. Πραγματικά αυτό πήγα να πω, ότι όσο και αν φαίνεται ο κόσμος να καταραίει, ειδικά για τους νέους αλλά και για όλους τους άλλους, να μην απελπίζεται κανείς. Ότι ποτέ δεν είναι πραγματικά μόνος του. Όλο και άμα ψάξεις πάντα θα βρεις κάποιον που να σε κατανοεί, να σε καταλαβαίνει.